Πάντως δεν έχετε κάποια ενημέρωση από τα Ηνωμένα Έθνη ενώ που να σας έχει βοηθήσει στο έργο σας. Δεν υπάρχει κάτι διαφορετικό. Δεν υπάρχει κάτι διαφορετικό. Εντάξει. Εντάξει. Προφανώς και τα Ηνωμένα Έθνη και τα ίδια αντιμετωπίζουν κάποια προβλήματα ενημέρωσης, φαντάζομαι. Σίγουρα γίνονται εξετάσεις όσες μπορούν να γίνουν για να μπορέσουμε να ξακριβώσουμε τι ακριβώς έγινε. Το κρατάω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τώρα, είχαμε και 34 κιλά ναρκωτικά που βρέθηκαν. 34. Ναι. Και από την τελική καταμέτρηση διαπιστώθηκε ότι ήταν πέραν των 35 κιλών. Α, πιο πολλά ακόμα. Στο τέλος της μέρας. Ναι, ήταν η αρχική ενημέρωση για τα 34. Να αναφέρουμε ότι ήταν μια πληροφορία η οποία είχε λάβει η Υπηρεσία Καταβολής Ναρκωτικών και στη βάση αυτή της πληροφορίας προχώρησε σε έρευνα σε συγκεκριμένο υποσταδικό στην επαρχία Λεμεσού, συγκεκριμένα σε ένα διαμέρισμα αλλά και στην αποθήκη του διαμερίσματος, όπου έχει εντοπιστεί αυτή η μεγάλη ποσότητα ναρκωτικών. Συγκεκριμένα έχει εντοπιστεί και έχουν κατασχεθεί 28, πέραν των 28 κιλών κάνναβης, καθώς επίσης και γύρω στα 7 κιλά ρητίνης κάνναβης. Τα πρόσωπα αυτά, ηλικίας 22 και 27 ετών, έχουν ήδη συλληφθεί με δικαστικά εντάλματα και σήμερα αναμένεται να οδηγηθούν ενώπιον δικαστηρίου. Γνωστοί στην αστυνομία, είχαν προϊστορία ή... Όχι, δεν μας είχαν απασχολήσει προηγουμένως τα δύο αυτά πρόσωπα, ενώ αναφέρω ότι η πληροφορία αφορούσε ότι τα δύο πρόσωπα φαίνεται να ασχολούνταν με διακίνηση μεγάλων ποσοτήτων ναρκωτικών και μετά από συντονισμένη επιχείρηση τις τελευταίες μέρες η Υπηρεσία Καταβολής Ναρκωτικών εντόπισε και κατέσχει αυτές τις μεγάλες ποσότητες ναρκωτικών ουσιών που αντιλαμβάνεστε όλες αυτές αν δεν εντοπίζουν όλες αυτές οι ποσότητες θα διοχετεύονταν στην κυπριακή αγορά, στους πολίτες της Κυπριακής Δημοκρατίας. Μάλιστα. Λοιπόν, και...